Γεια σας παιδιά, Mr. Alex εδώ και να ξέρετε θα σας πω την ιστορία μου. Θα σας πω την ιστορία μου πως έχασα 27 κιλά. Πρώτον, ας αρχίσουμε με ένα θέμα. Αν θες κάτι το κάνεις. Αν δεν θες κάτι, είσαι μαλάκας. Αν θες κάτι καλό για τον εαυτό σου, είσαι μαλάκας. Τι να κάνουμε. Εγώ να ξέρετε δεν με βοήθησε καμιά εταιρεία, ας πούμε παράδειγμα Herbalife, διατροφολόγος και τέτοια όλα αυτά. Μόνος μου. Και λίγη βοήθεια από τον αδερφό μου. Εντάξει, δεν μπορώ όλα μόνος μου. Όμως ήμουνα σε πολύ δραματικές συνθήκες και τα κιλά που έχασα, θα σας δείξω τώρα το πρόγραμμά μου, τι έκανα, αν θέλετε και εσείς να το ακολουθήσετε. Αν δεν θέλετε να το ακολουθήσετε, εντάξει, ας πούμε αν έχετε κάποιο πρόβλημα, είστε σοβαρά, ας πούμε, έχετε πολλά κιλά, έχετε περιττά κιλά, το ίδιο είναι. Μπορείτε να ακολουθήσετε το πρόγραμμα που θα σας πω, απλώς θα πρέπει να με ακούτε προσεκτικά, να κάνετε παύση, να σας το δείξω, να προσπαθήσω λίγο να το κάνω καλύτερο. Τώρα φέρνω το πρόγραμμα για να δείτε. Μισό λεπτό. Εγώ γενικώς πάντα το κεφάλι μου, όταν ήμουν μικρούλης, είχα τόσο πολύ λίπος, δηλαδή τη φωτογραφία τη βρήκα στο δημοτικό μου, τη βάψαν κάποια κολόπεδα μου, εγώ τους τη πήρα εγώ. Και εγώ μια ζωή το κεφάλι μου ήταν κάπως έτσι, ας πούμε ήταν έτσι, παντού λίπος. Ενώ τώρα δείτε, βλέπετε, εντάξει, 25 κιλά, 27. Το πρόγραμμα διατροφής που θα σας πω τώρα είναι το εξής. Είναι αυτό εδώ. Κανονικά λέει πρωί 8 με 10. Δηλαδή το πρωινό μου πρέπει να είναι 8 ή 10 η ώρα το πρωί. Είναι οι 2-3 αυγά. Συνήθως τρώω 2-3, τρώω πολύ σπάνια αυγά. Η σκέτα cornflakes, δηλαδή όχι αυτά που έχουν φρούτα και τέτοιο, δηλαδή τα σκέτα που δεν έχουν πολύ ζάχαρη. Ή shake φρούτων, δηλαδή να βάλω ένα φρούτο, ας πούμε μήλο και νερό, τέλος, έτσι το πίνω και 20 θερμίδες και ήπια ένα τόσο ωραίο ποτό, χυμός. Αυτός λέγεται χυμός, όχι αυτές οι άμυλες που αγοράζετε. Και καμιά φορά βάζω και σπανάκι, όμως δεν το είχα κάνει πολλές φορές, νομίζω 7 φορές το είχα κάνει μόνο. Δεύτερο πρωινό του σχολείου, τώρα είναι κλειστά τα σχολεία, καλοκαίρι, δεν έχουμε τώρα σχολείο. Και σχολείο έτρωγα 1 ή 2 φρούτα ή ένα λαχανικό όπως αγκούρι, καρότο. Συνήθως έπαιρνα αγκούρι επειδή μου άρεσε πιο πολύ το λαχανικό του αγκούρι, επειδή με δροσίζει, έχει και νερό. Μεσημέρι ό,τι έχει στο σπίτι φτάνει να μην έχει πολλά λάδια, ξέρετε τώρα, λάδια. Δηλαδή να είναι σαλάτα, ρύζι, κάτι τέτοιο παράδειγμα. Ας πούμε εγώ τώρα έφαγα μισό πιάτο με σαλάτα και πολύ λίγα μακαρονάκια, επειδή θέλω και λίγες υδατάνθρακες, επειδή θα τρέξω 5 χιλιόμετρα σήμερα. Ό,τι έχει σπίτι φτάνει να μην έχει, το είπαμε. Απόγευμα, μεσημέρι πρώτον είναι 2 με 3. 2 με 3. Απόγευμα 5,5 με 6. Σαλάτα και φρούτα. Αν δεν έχω φάει το πρωί μπορώ να φάω κάτι μικρό σε ποσότητα και ελαφρύ. Το βράδυ, αν το μεσημέρι πρίσκεψε κάτι ελαφρύ, να φάω αυτό. Διαφορετικά γιαούρτι, σκέτο. Πόσες φορές το είπα. Κάνα σάντουιτς με μαύρο ψωμί. Εγώ να ξέρετε δεν τρώω σάντουιτς. Είχα να φάω σάντουιτς 1 μήνα. Δεν τρώω σάντουιτς πια. Και χωρίς τυρί, να μην βάζω τυρί ας πούμε. Χωρίς τυρί. Να έτσι πρέπει να γίνει. Χωρίς τυρί. Χωρίς τυρί καθόλου. Εδώ λέει. Έκανα ένα πρόγραμμα πόσα κιλά χάνω ανά εβδομάδα. Με έδειξε 81, πρέπει να γίνω περίπου στα 75-74. Να ξέρετε έχω και ένα 78 μπόι, οπότε δεν μπορώ να γίνω και σαν ας πούμε ένα παιδί που είναι ένα 50 και είναι 36 κιλά, 37.
δεν μπορεί να είμαι τόσα κιλά, θα είμαι στο νοσοκομείο. Γι' αυτό πρέπει, για να πάρω και όγκο, θέλω να πάω 75-74. Αν δω ότι έχω λίγη κύλη, θα πάω 70. Όμως εγώ πιστεύω 74 καλά θα βγουν. Τώρα το πρόγραμμα διατροφή, το πρόγραμμα που ζυγίζομαι είναι να ζυγίζεις το πρωί πριν φας κάτι. Δηλαδή, επειδή άμα φας κάτι, θα σε δείξει μπορεί λίγο πιο πολύ. Έτσι είναι η πραγματικότητα, θα σε δείξει λίγο πιο πολύ. Μπορεί 0,3, δεν ξέρω, 0,4. Να ζυγίσεις πάντα το πρωί άδειος, ολοάδιος, δηλαδή να μην έχεις φάει τίποτα, να πιεις λίγο νερό και πας να ζυγιστείς. Εγώ το δοκίμασα αυτό, ζυγίζουμε κάθε Τρίτη, ήμουνα παλιά 107 κιλά, αν δείτε τα παλιά μου βίντεο θα δείτε πως ήμουνα, θα δείτε το κεφάλι μου, θα δείτε και το τώρα. Δεν θα συγκρίνετε, θα πείτε τι είχα αλλάξει, αν δεν το καταλάβατε τι να κάνουμε. Βάρος έφτασε στα 81 μου κιλά. Ελπίζω να χάσω, εγώ κανονικά τώρα πρέπει να χάνω μισό κιλό ανά εβδομάδα, επειδή αν χάνω, μου είχε πει κάποιος ότι αν χάνω